Αναστασία, Παρακαλώ. το ξέρεις ότι βλέπουμε αυτό το βίντεο όσο είμαστε ή αεροδρόμιο ή αεροπλάνο. Είναι 20, όχι δεν είναι ακόμα. Είναι ακόμα μία μέρα και κάτι. Μία ώρα και... δεν ξέρω. Ξελίχθησε δεν πιενώ. Μην τη φρικάρετε. Θα πας στο κινητό μου. Σε κρατάω, μη χαθούμε. Παιδιά στο channel. Πώς νιώθεις που σε λίγες ώρες θα δεις του Άζη? Ούτε εγώ. Μένουνε πόσο ώρα μένει, πόσο πέτος θα πάρει πας ώρα? Μια ώρα, 40 λεπτά το πρώτο. Πείτε γεια στο channel. Γεια. Σε λίγο φτάνουμε. Και δεν είναι αυτό ζουμαρισμένο. Ναι, δεν ξέρω. Here the κεφάλι από τον θάλαμο. Actual time of arrival depending on transit and counter at the destination field. According to the latest information, we don't expect any delay, so we do expect to be ahead of schedule down there with very nice flight conditions. All the way down it will be sky clear and smooth. Το shopping περιοδικό. You will be able to see the non-single overflight and flight as you will shooting the approach. Κάνετε έτσι. Έχετε το δικαίωμα νομίζω να με κινηματογραφεί. Πώς κλείνει αυτό? Τι είναι αυτό? Γεια σας, καλησπέρα στο μεγαλοκάναλο μου, παιδιά στο μεγαλοκάναλο. Κάνουμε το vlog είναι. Είμαστε τώρα στην καμπίνα. Είμαστε στο πράγμα. Στο φυσ. Εγώ δεν βάζω Θα πάθει εκεί. Θα πάθει εκεί. Γιατί με τις τουάεις. Μία δήλωση. Εδώ με τις τουάεις. Εδώ με τις τουάεις. Story time, χαθήκαμε στο μετρό του Λονδίνου. Ναι, δεν είναι καν μετρό του μεταξύ. Είναι μετρό μεταμφιεσμένο. Είναι έξω, αλλά είναι μετρό ταυτόχρονα. Δεν πει αυτό είναι underground, αφού ακόμα overground. Χαθήκαμε σε μαγαζί στο Primark. Χαθήκαμε στο Primark. Είμαστε στο Primark UK Oxford Street. Μόνο και είχαμε να Έχουμε μείνει ορφανά. Είμαστε Είμαστε μόνοι μας. Χαμένοι! Μία δήλωση. Χαθήκαμε στο μετρό, αλλά και τα καταφέραμε και ήμασταν εδώ. Στο London Eye, το μάτι του Λονδίνου. Και είμαστε στο Ben, το Big. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι που είμαστε εδώ. Μία δήλωση. From Frank Sinatra, Marilyn Monroe, and Charlie Chaplin. To more recent celebrities such as Stephen Fry, Justin Bieber, and Taylor Swift. Α, ναι, το θυμάμαι. Και Kiss with Dolphins, και γίνει σαν
Πού είναι το Rowage? Αχ, τι ωραία, έχει air condition. And it's 357. Head upstairs. Είναι τέλεια! Βλέπω το πιάνο της Diane, το βλέπεις? Το άσπρο, να το εκεί πίσω. Δεν παίζει. Δεν κατάλαβα, νομίζω είναι τη Diane. It's winner. Η Τζάνγκιαν. Είδα τη Τζάνγκιαν. Στο πιάνο πρέπει να είναι. Η Τζάνγκιαν παίζει να είναι. Μα δεν είναι Τζάνγκιαν. Και εγώ είδα τη Τζάνγκιαν. Αλλά δεν ξέρω. Φίλε, δεν παίζει. Νιώθω ότι είναι ψεύτικη. Δεν είναι η Τράις που ξέρουμε. Είναι τη Τράις. Θέλει κι άλλο φτιάξουμε τώρα. Μόνο εγώ ρε φίλε. Μα δεν είναι. Σε παρακαλώ. The baby on the side is never out of mind. Κλάψεις κάση. Όχι ακόμα. Θα το δούμε. Αλλά για αυτό το κλάψεις. Είπε. Next, Momo 언니? It's been such a long time when I saw Chael wearing something so cute.